Αν δεν είναι χαρούμενοι χριστιανοί, ποιοι θα είναι? Χριστιανός χωρίς χαρά δεν είναι χριστιανός. Φυσικά και θα λυπάσαι, φυσικά και θα έχεις τα προβλήματα, φυσικά και θα παλεύεις, αλλά μέσα σου ξέρεις το αποτέλεσμα όλων αυτών. Με την προσευχή και την αγάπη. Και αφήστε τις διδασκαλίες και τις θεολογίες κατά μέρος. Οι άνθρωποι που έχουν υποφέρει, που βρίσκονται όπως λέμε σε χειμερή ανάρκη, δεν έχουν ανάγκη από λόγια και από διδασκαλίες και από κηρύγματα. Έχουν ανάγκη από έναν άνθρωπο δίπλα τους. Όταν αυτός ο άνθρωπος είναι ο άνθρωπος της Εκκλησίας του Χριστού, όταν αυτός ο άνθρωπος έχει ζήσει τη ζωή που θέλει εκείνος που είπε «Εγώ είμαι η αλήθεια», άθελά του, αυτή την αλήθεια θα την μεταδίδει και στον διπλανό του, με τη συμπεριφορά του, με τον τρόπο που θα μιλάει, με την ίδια του την ύπαρξη. Έχουμε αμέτρητα τέτοια παραδείγματα. Πήγαν κάποιοι να ακούσουν τον Άγιο Αντώνιο. Άρχισε ο Άγιος Αντώνιος να τους απαντάει σε ερωτήσεις. Κάποιος δεν ρώταγε. Του λέει ο Αβάς Αντώνιος, ο Άγιος Αντώνιος, εσύ δεν θα ρωτήσεις τίποτα. Και άλλος του λέει, μου αρκεί που σε βλέπω, πάτερ. Αντί να μιλάτε για την αλήθεια, να τη δείχνετε. Να σας βλέπουν και να λένε, να, έτσι πρέπει να γίνουμε κι εμείς. Να σας βλέπει ο άλλος που είναι σε κατάθλιψη, σε καταστολή και να λέει, κοίταξε τον πόσο χαρούμενος είναι. Τι ωραία φέρεται, τι γαλήνη έχει, τι ηρεμία έχει. Και χαρούμενος δεν εννοούμε χαχαχά και μπουχουχού και ανέκδοτα και καλαμπούρια. Μπορείς να είσαι και σοβαρός και να μεταδίδεις τη χαρά. Δεν είναι δυνατόν ο άνθρωπος του Θεού να μην είναι χαρούμενος. Δεν έχω γνωρίσει πιο χαρούμενους ανθρώπους από τον Άγιο Παΐσιο και από τον Εφραίμ της Αριζώνας. Να βλέπεις ο Παϊτήρη Παΐσιος μπορούσε να σε κάνει να ανασκάς τα γέλια. Από τα πειράγματα και από τα αστεία. Ο Εφραίμ της Αριζώνας σταύρωνε ο ίδιος στο στόμα του να μην γελάσει και κάνει χα και εσύ κράταγες την κοιλιά σου από εκείνα που είχε πει και χτυπιώσανε από τα γέλια. Και λέω πώς γίνεται. Και από την άλλη μεριά λέω, μα αλίμονο, αν δεν είναι χαρούμενοι οι άνθρωποι του Θεού, ποιοι θα είναι? Αν δεν είναι χαρούμενοι χριστιανοί, ποιοι θα είναι? Χριστιανός χωρίς χαρά δεν είναι χριστιανός. Φυσικά και θα λυπάσαι, φυσικά και θα έχεις τα προβλήματα, φυσικά και θα παλεύεις, αλλά μέσα σου ξέρεις το αποτέλεσμα όλων αυτών. Εφάρμοσε τα λοιπόν πρώτα στον εαυτό σου, προσευχήσου, γονάτισε, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησέ με, εξομολογήσου, κοινώνησε, προσευχήσου κάθε βράδυ. Το απόδειμνο, μια σταλίτσα ακολουθία είναι, η πιο μικρή ακολουθία της Εκκλησίας είναι το απόδειμνο. Εδώ το έχουμε μάθει απόξω, καθόμαστε στο μπαλκόνι και το λέμε απόξω. Στο μπαλκόνι κοιτάζοντας τη θάλασσα και οι προσκυνητές παραξενεμένοι μας κοιτάνε. Δεν μπορείς να κάνεις μια τόσο μικρή ακολουθία σαν το απόδειμνο. Διάβασε τους χαιρετισμούς της Παναγίας το βράδυ. Και άθελά σου μετά αυτό που έχεις θα το μεταδίδεις σε εκείνον που έχει τη στεναχώρια, που έχει τη θλίψη και θα ωφελείς τον άλλον επειδή έχεις ωφελήσει τον εαυτό σου. Διαφορετικά θα κινηθείς διαφορετικά, γιατί δεν υπάρχει μια απάντηση για όλους, δεν έχουν όλοι την ίδια ψυχρότητα απέναντι στην Εκκλησία του Χριστού, δεν έχουν άλλοι το ίδιο βάρος χειμερίας ενάρκης που έχουν άλλοι. Κάποιοι περιμένουν να ακούσουν έναν λόγο. Και εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι, διδώνε παντί το ετούντι. Προσέξτε, σε εκείνον που ζητάει, όχι εκείνον που δεν ζητάει, θέλοντας και εσύ να του κάνεις ιεραποστολή και να του αλλάζεις τα φώτα και να σου να λέει από μέσα του «Άι παράτα με». Θα μεταδίδουμε αυτό που έχουμε. Δεν έχουμε, γι' αυτό δεν μεταδίδουμε. Τι θα κάνουμε? Θα αποκτήσουμε. Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησέ με. Εξομολόγηση, Θεία Κοινωνία, τη ζωή της Εκκλησίας. Μπορεί να ήταν στα βράχια και στα βουνά και στις σπηλιές του Αγίου Όρους Εφραίμ της Αριζώνας, αλλά δεν αφήνανε ούτε απόδειπνο, ούτε όρθρους, ούτε λειτουργίες. Κάνανε τις ακολουθίες της Εκκλησίας και λέγανε και το Κύριε Σου Χριστέ ελέησόν με ασταμάτητα. Αναφέρομαι συνέχεια σε εκείνον και στον παππού Ιωσήφ τον Ησυχαστή,
Γιατί είναι τα φαινόμενα της Ιεραποστολής σήμερα παγκοσμίως. Δεν σας κάνει εντύπωση πως το παπαδάκι του Δημοτικού Εφραίμ ίδρυσε ή στήριξε πάνω από 30 μοναστήρια, όταν άλλος δεν μπορεί να φέρει βόλτα 10 άτομα. Όταν εσύ, όπως λες, δεν μπορείς να βοηθήσεις κάποιον που είναι σε κατάθλιψη. Και ο άνθρωπος καταλαβαίνει ποιον έχει δίπλα του. Γι' αυτό χαιρόταν ο άλλος που ήταν δίπλα στον Άγιο Αντώνιο. Γι' αυτό χαιρόντουσαν πολλοί που καθόντουσαν δίπλα στον πατέρα Παΐσιο. Γι' αυτό χαιρόντουσαν πολλοί βλέποντας τον πατέρα Πορφύριο, τον Εφραίμ της Αριζώνας. Μεταδίδουν αυτή την χάρη του Θεού που έχουν, άθελά τους. Όποιος θέλει λοιπόν να βοηθήσει τους άλλους, είτε αιρετικούς, είτε πονεμένους, είτε κακοποιημένους, είτε, θα αποκτήσει αυτή τη χάρη, στο μέτρο που μπορεί ο καθένας. Δεν μπορούμε να γίνουμε όλοι Παΐσιοι, Πορφύριοι και Εφραίμ της Αριζώνας. Όσο μπορεί ο καθένας θα κάνει. Αλλά αυτό το λίγο που μπορούμε να το κάνουμε όμως. Και μετά η χάρις του Θεού συμπληρώνει αυτά που λείπουνε και γίνεται το έργο του Θεού. Όταν εμείς γινόμαστε εύχριστα σκεύη στα χέρια του Θεού. Να μην γινόμαστε εμείς το εμπόδιο και δεν αφήνουμε το Θεό να κάνει τη δουλειά του.